αφήσει το φουσκωτό στη μέση. Τέρμα μέσα, βέβαια εδώ βλέπετε τώρα αυτή τη στιγμή έχει ρεύματα. Εδώ δεν έχει αέρα, έχει κυματάκι, το βλέπετε. Ναι. Τι είναι αυτό το κυματάκι? Έχει αέρα στον πλαγιά. Και φέρνει τα πόνερα του αέρα, τα φέρνει εδώ. Επειδή είμαστε στην ευθεία που λέγαμε πριν, έτσι. Παιδιά είναι ισός αυτό, το θυμάστε. Μπούμε και εδώ να δούμε λίγο τα τι έχει κάνει η φύση και εδώ. Δέστε πάνω, εγώ το λέω για σειράκι. Ναι. 5 χρόνια κάνω αυτή τη δουλειά, δεν έχει κουνήσει από εκεί, δεν έχει φύγει πέτρα. Δεν έχει φύγει. Και δέστε αριστερά, όπως κοιτάω εγώ, έχει τρύπα, δέστε το νερό που φαίνεται, το φως που φαίνεται, έχει τρύπα κάτω από το βράδυ και βγαίνεις έξω. Και εκεί έχει τρύπα και βγαίνεις πάνω από το νερό βγαίνεις έξω. Λοιπόν, έχει μια πολύ μεγάλη ξέρα. Η ξέρα είναι βράχος του ρηποθαλάσσης, έτσι. Και εδώ μπροστά. Το τρελό είναι ότι η ξέρα όπως είναι, αν αφήσω κάποιο πάνω ή και εσένα, γιατί εσένα σου κάνει το να ένα φυσιολογικό άνθρωπο το νερό είναι στη γάμπα. Έχει 3 τρύπες και μπορεί να περάσει τη ξέρα από μέσα. Ξέρεις, το στόμα θα πρέπει να τους κολυγητές. Ωραία, να ξέρεις ότι αυτό λέγεται όλος. Άμα το πω όμως στους ανθρώπους σύμφαλο, θα με κοιτάνε δεν είναι στο ήλιο. Έτσι λες. Γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, τώρα κρατάμε.